αν μπορούμε να κάνουμε μια βόλτα στην πόλη χωρίς εμπόδια. Γι' αυτό και βάλαμε τίτλο και τα λοιπά, την επιλογή του σχολείου σας, να κάνουμε μια βόλτα στην πόλη. Να δούμε τι προβλήματα θα αντιμετωπίσουμε, αν αντιμετωπίσουμε και πώς μπορούμε μετά να τα λύσουμε για να κάνουμε την πρόσβαση των παιδιών μας καλύτερη, ασφαλέστερη, γιατί και αυτοί έχουν τα ίδια δικαιώματα όπως έχει ο κάθε πολίτης.